Σελίδα 853, κεφάλαιο Ζ, 21 εδάφιο. 853, Ζ κεφάλαιο, 7 κεφάλαιο και 21 εδάφιο. Δεν θέλεις έλθει στη βασιλεία των ουρανών, πάσο λέγον προς εμέ, Κύριε, Κύριε. Αλλά πράττον το θέλημα του πατρός μου, του εν της ουρανής. Πολλοί θέλουν συνειδητοί προς εμέ εν εκείνη τη ημέρα, Κύριε, Κύριε. Δεν προφητεύσαμε εν το όνομα σου και εν το όνομα σου εξεβάλλουμε δαιμόνια και εν το όνομα σου εκάμουμε θαύματα πολλά. Και τότε θέλω ομολογήσει προς αυτούς ότι ποτέ δεν σας εγνώρισα. Φεύγετε απ' εμού οι εργαζόμενοι την ανομία. Πας λοιπόν, ώστις ακούει τους λόγους μου τούτους και κάμνει αυτούς. Θέλω ομοιώσει αυτόν με άνδρα φρόνιμον, ώστις οκοδόμησε την οικίαν αυτού επί την πέτρα. Και κατέβη η βροχή, και ήλθον οι ποταμοί, και έπνευσαν οι άνεμοι, και προσέβαλον στην οικία εκείνη, και δεν έπεσε, διότι ήτο τέθενε λιωμένη επί την πέτρα. Και πάσο ακούουν τους λόγους μου τούτους, και μη κάμνουν αυτούς, θέλει ομοιωθεί με άνδρα μωρών, ώστις οκοδόμησε την οικίαν αυτού επί την άμμο, και κατέβη η βροχή, και ήλθον οι ποταμοί, και έπνευσαν οι άνεμοι, και προσέβαλον στην οικία εκείνη, και έπεσε, και ήτο η πτώση αυτής μεγάλη. Και όταν τελείωσε ο Ιησούς τους λόγους τούτους, εξεπλήττοντο οι όπλοι δια τη διδαχή αυτού, διότι εδίδασκεν αυτούς ως έχουν εξουσία και ουχή ως οι γραμματείς. Αμήν. Αγαπητοί αδελφοί, μας στέλνει λοιπόν ο Κύριος εδώ με το λόγο του πρώτων ευθυνών μας. Γιατί ο κάθε άνθρωπος, αγαπητοί αδελφοί, έχει προσωπική ευθύνη να εκτελεί τους λόγους του Κυρίου. Προσωπική ευθύνη. Είναι η μοναδική ευθύνη που έχει ο άνθρωπος στην εκτέλεση του Λόγου του Θεού. Δεν θα με βραβεύσει ο Κύριος επειδή η γυναίκα μου εκτέλεσε όλο το Λόγο του Κυρίου. Ούτε θα με βραβεύσει ο Κύριος επειδή ο αδερφός μου εκτέλεσε το Λόγο του Κυρίου. Αλλά ο καθένας μας θα σταθεί ενώπιον του Θεού, αγαπητοί αδελφοί. Και εδώ πέρα ο Λόγος του Κυρίου λέει κάτι το καταπληκτικό. Δεν θα εισέλθει στη βασιλεία των ουρανών, πάσο λέγον προς εμέ, Κύριε, Κύριε. Δεν θα μπω στον ουρανό επειδή φωνάζω. Φωνάζω, Κύριε, σε ευχαριστώ και φωνάζω και δοξάζω και υμνώ και χαράω τον κόσμο με τις φωνές μου. Δεν θα εισέλθω στον ουρανό επειδή κάνω αυτό το πράγμα, αλλά θα εισέλθω στον ουρανό επειδή εκτελώ το Λόγο του Κυρίου. Δεν θα με σώσει η φωνή μου. Δεν θα με σώσει το να βγαίνω πιο μπροστά από τους υπόλοιπους αδελφούς. Δεν θα με σώσει το να παρουσιάζω τον εαυτό μου καλύτερο. Εγώ, πού να σας τα λέω τι κάνω. Πού να αρχίσω και πού να τελειώσω. Δεν θα μας φτάσει όλη νύχτα να σας λέω. Δεν θα με πάει στον ουρανό αυτό, αδελφοί. Πολλοί θέλουν συνειδητοί προς εμέ εν εκείνη την ημέρα. Και ακούστε τι λέει ο Λόγος του Θεού, αδελφοί. Κύριε, Κύριε, δεν προευθεύσαμε εν το όνομα σου και εν το όνομα σου εξεβάλλουμε δαιμόνια και εν το όνομα σου εκάνουμε θαύματα πολλά. Θα πάμε με επιχειρήματα. Με επιχειρήματα θα εμφανιστούμε μπροστά στον Κύριο. Κύριε, κάναμε και εκείνο, κάναμε και τ' άλλο και εν το όνομα σου κάναμε και εκείνο. Χαμός. Αλλά αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος λέγει, θα ομολογήσει προς αυτούς, ποτέ δεν θα σας εγνώρισα. Και τώρα έρχεται η ερώτηση. Μα είναι δυνατόν να λέει κάποιος, Κύριε, Κύριε, δεν προφητεύσαμε εν το όνομα σου και εν το όνομα σου εξεβάλαμε δαιμόνια
και εν το όνομα Σου εκάμουμε θαύματα πολλά. Και να πει ο Κύριος, δεν σας εγνώρισα. Τότε τι ήταν όλα αυτά? Τι ήταν όλα αυτά? Αγαπητοί αδελφοί, και ο Σαούλ θα μπορούσε να πει, Κύριε, εσύ με έβαλες βασιλέα επί του Ισραήλ. Εσύ με έβαλες. Εσύ με εξέλεξες, εσύ με διάλεξες. Και πολλοί όσοι πήγαν στην Εκκλησία του Χριστού μπορούν να πούνε, Κύριε, και εμένα με διάλεξες, με έφερες στην Εκκλησία σου, με αναγέννησες, με βάφησες με Πνεύμα Άγιο και τώρα τι συμβαίνει? Ποτέ δεν εγνώρισες. Ψέματα λες, Κύριε. Και τι ήταν όλα αυτά? Αγαπητοί αδελφοί, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στην προσωπική μας ζωή. Δεν θα μας σώσουν ούτε επειδή κάποτε μπορεί να ελέγξει ο Θεός και να κάναμε θαύματα. Δεν θα μας σώσει ποτέ το ότι μπορεί κάποτε ο Κύριος να μας χρησιμοποίησε και να προφητεύσαμε, να κάνουμε θαύματα. Δεν θα μας σώσει αυτό. Αλλά θα μας σώσει, αγαπητοί αδελφοί, όταν μέχρι τέλους έχουμε πάρει την απόφαση να εκτελούμε ακριβώς το λόγο του Κυρίου. Μέχρι τέλους. Πολλοί όταν διαβάζουν αυτό το λόγο του Θεού, αυτό το κομμάτι, λένε «Α, ψέματα είπαν». Ενδεχομένως. Ποτέ δεν προφητεύσανε. Απλά φανταστήκαν ότι προφητεύσανε. Εξεβάλαμε δαιμόνια. Ποτέ δεν έγινε αυτό. Αλλά όμως, αγαπητοί αδελφοί, το θέμα είναι πώς είναι οι σχέσεις μου με τον Θεό. Εγνώρισα τον Κύριο. Ενώθηκα με τον Θεό. Εννόησα τι σημαίνει να εκτελώ το λόγο του Κυρίου ακριβώς. Έχω κάνει τον Κύριο πραγματικά να αισθάνομαι τι σημαίνει να με γνωρίζει ο Θεός. Να με γνωρίζει ο Θεός. Να δημιουργήσω μια τέλεια σχέση μαζί Του. Όχι να φαντάζομαι ότι έχω κάνει μια τέλεια σχέση μαζί Του. Αλλά στην πραγματικότητα να ζω για τον Χριστό. Όχι να φαντάζομαι. Αλλά πραγματικά, αγαπητοί αδελφοί, να ζω για τον Χριστό. Όχι να αγωνίζομαι. Και ο Απόστολος Παύλος, όταν κυνηγούσε και δύο και τους χριστιανούς, φανταζότανε ότι για το όνομα του Θεού έτρεχε δύο και τους αιρετικούς και φανταζότανε ότι αυτό ήταν έργο Θεού. Και θα μπορούσε να πει κανείς ότι μέχρι εκείνη τη στιγμή είχε παρησία ενώπιον του Θεού. Κύριε, εγώ αγωνίζομαι για τη θρησκεία μας, για τον Ιουδαϊσμό. Αγωνίζομαι για να πάει μπροστά το έθνος. Για σένα τα κάνω, Κύριε. Για σένα κυνηγάω τους χριστιανούς. Για σένα κυνηγάω τους αιρετικούς. Για σένα έχω εντολή από τους Φαρισαίους και κάνω το θέλημά σου. Έτσι νόμιζε ο Απόστολος Παύλος. Αλλά στα μάτια του Θεού αυτό ξέρετε τι ήταν? Λακτίζεις προς κέντρα. Κλωτσάς τα καρφιά, Παύλο. Αγωνίζεσαι και αυτό που κάνεις έχει αποτέλεσμα 0. Το αποτέλεσμα του αγώνα σου, Παύλο, είναι να ματώνεις τα πόδια σου στα καρφιά. Ποτέ δεν σε γνώρισα. Γιατί αγωνίζεσαι μάταια. Αγωνίζεσαι έξω από το λόγο. Αγωνίζεσαι για πράγματα που θεωρείς εσύ ότι είναι σωστά. Και αυτό συμβαίνει γιατί ακριβώς δεν με έχεις γνωρίσει. Και ο άνθρωπος, αγαπητοί αδελφοί, που δεν γνωρίζει Χριστό, αγωνίζεται μάταια και νομίζει ότι κάνει το θέλημα του Κυρίου. Νομίζει.
Αλλά όταν ο άνθρωπος, αδελφοί, πραγματικά γνωρίζει ποιος είναι ο Θεός, γίνεται η μεγάλη αλλαγή. Όταν έπεσε η παρουσία του Θεού στον Απόστολο Παύλο, έχασε τη γη κατά τα πόδια του. Και η πρώτη και μεγάλη αλλαγή, αδελφοί, στον άνθρωπο γίνεται όταν πραγματικά γνωρίζει τον Χριστό. Πολλές φορές, αγαπητοί αδελφοί, όταν διαβάζω αυτό το λόγο που διαβάσαμε σήμερα, σκέφτομαι, Κύριε, μήπως κάνω κάτι λάθος. Μήπως δεν κάνω τα πράγματα όπως τα θέλεις εσύ. Και σήμερα, αγαπητοί αδελφοί, αυτό θέλει ο Θεός από όλους μας. Να σκεφτόμαστε, να προσευχόμαστε, να ερχόμαστε σε περιπλοκή. Μην θεωρούμε τη ζωή μας πάντοτε ότι είναι τέλεια. Ο Σαούλ θεωρούσε τη ζωή του τέλεια μέχρι αυτή τη στιγμή. Και να σας πω και κάτι. Ανθρωπίνος είχε και δίκιο. Ήτανε βασιλιάς που δεν τον εξέλεξε άνθρωπος. Δεν τον εξέλεξε ο Σαμουήλ. Δεν πήγε ο Σαμουήλ, ανέβηκε πάνω σε ένα μπαλκόνι, κοίταξε από κάτω. Ποιος είναι πιο ψηλός εδώ πέρα, αυτό θα διαλέξω. Ούτε ο Θεός τον εξέλεξε επειδή ήταν 2 μέτρα άντρας. Δεν εκλέγει ο Θεός όπως ο άνθρωπος. Θυμηθείτε το Σαμουήλ όταν πήγε να διαλέξει από τους ιούς του Ιεσέ. Μπαίνει μέσα εκεί στο σπίτι του Ιεσέ, έρχεται εκεί ο Ελιάβ μπροστά του, από ένας λεβέντης. Βεβαίως αυτόν εξέλεξε ο Θεός. Νομίζεις, Σαμουήλ. Πάει στον επόμενο, βεβαίως αυτόν εξέλεξε ο Θεός. Νομίζεις, Σαμουήλ. Γιατί έτσι εκλέγει ο άνθρωπος. Και κατά τον ίδιο τρόπο, αδελφοί, μπορεί να παγιδευτεί ο άνθρωπος και να νομίζει ότι εκτελεί το θέλημα του Θεού. Να νομίζει. Γιατί στα μάτια του φαίνεται καλό. Και με αγαθή πρόθεση πήγε ο Σαμουήλ. Αλλά όμως, αγαπητοί αδελφοί, είναι πάρα πολύ σοβαρό να μάθουμε να διακρίνουμε το θέλημα του Θεού στη ζωή μας. Πολλές φορές θα φτάσουμε σε σταυροδρόμια, αδελφοί, στη ζωή μας. Και αυτό, με τη χάρη του Χριστού, θα ήθελα να το προσέξουμε όλοι πάρα πολύ σοβαρά. Θα φτάσουμε σε σταυροδρόμια. Και δεν θα ξέρουμε τι θα πρέπει να διαλέξουμε. Να πάω, Κύριε, αριστερά ή δεξιά. Πού πρέπει να πάω, τι πρέπει να κάνω, τι είναι το θέλημά σου. Να μην πάρω δρόμο μέχρι να ακούσω το θέλημα του Κυρίου. Να περιμένω. Θυμηθείτε τον Λότ. Βγήκαν εκεί με τον Αβραάμ. Του λέει, αν εσύ πας από εκεί, του λέει ο Αβραάμ, εγώ θα πάω από εδώ. Αν εσύ πας από εδώ, εγώ θα πάω από εκεί. Σηκώθηκε εκεί ο Λότ. Κοίταξε δεξιά, αριστερά. Όπου η γη του Ιορδάνου, τι όμορφη που είναι. Πράσινη, όμορφη, ωραία. Δεν εξέλεξε σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Λοιπόν, Θείε, εγώ θα πάω από εκεί που φαίνεται τόσο ωραία, θα πάω από εκεί. Και πήγε και είδαμε το τέλος. Και ο Αβραάμ πήγε από την άλλη μεριά και είδαμε τη συνέχεια. Γιατί ο ένας τελείωσε, ο άλλος συνέχισε. Ο άνθρωπος, αγαπητοί αδελφοί, που θα κάνει και θα διακρίνει το θέλημα του Θεού, θα ευωδώνεται. Όμως, αγαπητοί αδελφοί, για να συμβεί αυτό, πρέπει να αλλάξω τον τρόπο που σκέφτομαι. Να μην σκέφτομαι τι κατά το δικό μου το μυαλό είναι καλό, αλλά να είμαι πάντοτε στα πόδια του Κυρίου για να εννοώ το θέλημα του Κυρίου, το αγαθόν, το ευάριστο και το τέλειο. Και τότε, αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος θα με αναγνωρίσει. Τότε ο Κύριος θα πει, έβρον Δαβίδ τον του Ιεσέ άνδρα κατά την καρδία μου
γιατί αυτός θα κάνει πάντοτε τα θελήματά μου. Τότε και μόνο τότε. Και μάλιστα λόγος του Θεού τι λέει? Πάσος της ακούει τους λόγους μου τούτους και εκτελεί αυτούς, θα τον ομοιώσω, λέγει ο Κύριος, με άντρα φρόνιμο. Τώρα λοιπόν αρχίσουμε και καταλαβαίνουμε, αδελφοί, ποιον ο Κύριος αναγνωρίζει. Αναγνωρίζει τον άνθρωπο που έχει φρόνηση. Και στην επιστολή της προς Ρωμαίους λέει να φρονείτε ώστε να σοφρονείτε. Να έχετε φρόνηση. Να φρονείτε με σοφροσύνη. Να ακολουθείτε το Λόγο του Θεού όπως ακριβώς τον λέει ο Κύριος. Όχι όπως φαντάζομαι ότι θα τον έλεγε. Όπως τον λέει, όπως είναι και γραμμένος. Μην προσπαθώ να μαντάρω το Λόγο του Θεού όπως μ' αρέσει. Πώς με βολεύει, έτσι τον έλεγε. Δεν είναι έτσι, αδελφοί. Αλλά να ακούω το Λόγο του Κυρίου και να τον εκτελώ ακριβώς. Θα τον ομοιώσω με άνδρα φρόνιμο, ώστις οκοδόμησε την οικία αυτού επί την πέτρα. Είναι ο άνθρωπος ο σοφός. Ο Σαούλ δυστυχώς αποδείχθηκε μωρός, ανόητος. Δεν θεμελίωσε τον εαυτό του στην πέτρα. Αλλά ο άνθρωπος ο οποίος, αδελφοί, αποφασίζει να εκτελεί το Λόγο του Κυρίου ακριβώς, είναι ο φρόνιμος, ο σοφός, που φρονεί ώστε να σοφρονεί. Δεν φρονεί ώστε να υψηλοφρονεί. Έβαλε λοιπόν το σπίτι του στην πέτρα. Και τι συμβαίνει τώρα? Ο άνθρωπος, ο υπάκουος και αυτός που πείθεται στη φωνή του Θεού, τι σημαίνει ότι έβαλε το σπίτι του στην πέτρα? Ήρθε η βροχή, ήρθαν οι ποταμοί, έπνευσαν οι άνεμοι, πρόσβαλαν την οικία αυτή, αλλά το σπίτι δεν έπεσε. Άρα, αδελφοί αγαπητοί, αυτό που έχει σημασία είναι πού βάζω θεμέλια, πού θεμελιώνω. Και για να αναγνωρίσουμε τώρα την αναγνώριση του Κυρίου, πρέπει να δούμε πού πατάμε, πού στηριζόμαστε, πού στηρίζεις την πίστη σου, πού στηρίζεις το περπάτημά σου, πού στηρίζεις τις επιλογές σου, πού στηρίζεις τις αποφάσεις σου, τι στηρίζεις στην πέτρα, τι στηρίζεις στον Χριστό ή τι στηρίζεις στο να φανερώνεις τον εαυτό σου. Γιατί ο άνθρωπος, αγαπητοί αδελφοί, που στηρίζει τον εαυτό του στην πέτρα, αυτό που κάνει τι είναι? Να φανερώνει από τη ζωή του τον Χριστό. Να φαίνεται ο Κύριος. Όχι να τον φωνάζει Κύριε, Κύριε, αλλά να τον δείχνει. Ο άνθρωπος ο οποίος στηρίζεται στην πέτρα μειώνεται, μηδενίζεται, χάνεται και στη θέση του φαίνεται ο Χριστός. Και οι ενέργειες του Κυρίου. Προσέξτε τι είπαν οι άνθρωποι. Δεν προφητεύσαμε. Με το όνομα τι σου φυσικά. Αλλά εμείς προφητεύσαμε. Εξεβάλαμε δαιμόνια. Εμείς φαινόμαστε όμως. Κάναμε θαύματα πολλά. Ποιος? Εμείς. Εσείς τα κάνατε ή εγώ? Άρα, αγαπητοί αδελφοί, αλλάζει το πρόσωπο το οποίο παίρνει τη δόξα. Δεν προφητεύσαμε. Δεν προφήτευσαν. Το Πνεύμα το Άγιο προφητεύει. Δεν εξεβάλαμε δαιμόνια. Ο Κύριος τα εκβάλλει. Δεν κάναμε θαύματα πολλά. Ο Κύριος τα κάνει. Θυμηθείτε τον Πέτρο και τον Ιωάννη. Στην ωραία πύλη. Πήγαινε εκεί ο Πέτρος και ο Ιωάννης. Ήταν εκεί ο παραλυτικός και ζητιάνευε. Και λέει ο Πέτρος, αργύριο και χρυσίον εγώ δεν έχω. Αλλά εκείνο το οποίο έχω τούτο σε δίδω. Εν το ονόματι του Ιησού Χριστού, σήκω και περπάτα. Ποιος το ξάστηκε? Ο Πέτρος? Ο Πέτρος έκανε θαύματα? Ο
Κύριος δοξάστηκε, αδελφοί. Γιατί μετά από αυτή τη θεραπεία παράχθηκε η οικουμένη. Και δοξάστηκε ο Κύριος, γιατί κάθε φορά μιλάγαν για το όνομα του Χριστού οι Απόστολοι. Αγαπητοί αδελφοί, ό,τι κάνω, αν θέλω να με αναγνωρίζει ο Κύριος, να το κάνω έτσι ώστε να φαίνεται ο Ιησούς. Εγώ να μην φαίνομαι, εσύ να μην φαίνεσαι, εμείς να μην φαινόμαστε, αλλά να δοξάζεται το όνομα του Χριστού. Πάντοτε από τη ζωή μας, από τα λόγια μας, από τις πράξεις μας, να δοξάζεται το όνομα του Κυρίου. Διαφορετικά, αν δεν δοξάζεται το όνομα του Κυρίου, ξέρετε τι θα συμβαίνει? Θα είμαι σαν τον άνθρωπο που έκτισα ένα πανέμορφο σπίτι στην άμμο. Και ήρθε οι άνεμοι, ήρθαν οι βροχές, ήρθαν οι ποταμοί και το σπίτι έπεσε. Μα ήταν πολύ ωραίο σπίτι. Μα ήταν πολύ ωραίος κήρυκας. Μα ήταν φοβερός προφήτης. Τώρα που είναι? Το σπίτι θα χτιστεί. Και τα δύο σπίτια θα χτιστούν. Το ένα στην πέτρα, το άλλο στην άμμο. Και τα δύο θα χτιστούν. Και τα δύο θα είναι πολύ ωραία σπίτια. Αλλά όμως το ένα θα μείνει και το άλλο θα πέσει. Γι' αυτό, αγαπητοί αδελφοί, να μάθουμε να υπακούμε ακριβώς εις τη φωνή του Θεού, χωρίς δικαιολογίες. Θυμηθείτε όταν λέει ο Κύριος ότι όταν λέει θα δώσετε, όταν θα δείτε, λέει, θα ταΐσετε τον πεινώντα, τον διψώντα, τον εν φυλακή θα επισκεφτείτε. Οι δίκαιοι θα πούνε πότε, Κύριε, τα κάναμε όλα αυτά? Γιατί έχουν μάθει οι δίκαιοι, αγαπητοί αδελφοί, να δίνουν τη δόξα στον Θεό. Πότε τα κάναμε, Κύριε, όλα αυτά? Όταν τα κάνατε στον μικρότερο, σε μένα τα κάνατε. Ενώ αυτοί που θέλουν να πάρουν τη δόξα, πότε, Κύριε, σε είδαμε εσένα? Είναι δυνατόν να σε είδαμε εσένα, Κύριε, πεινώντα ή διψώντα και να μην σε ταΐσαμε? Υπάγεται απ' εμού. Γιατί όσα δεν έκανατε σε ένα το μικρό των ελαχίστων, ούτε σε μένα τα έκανατε. Γι' αυτό, αγαπητοί αδελφοί, να μάθουμε ό,τι κάνουμε, να μην το κάνουμε για να φαινόμαστε εμείς. Να μην το κάνουμε όπως ο Σαούλ που ήθελε να είναι αρεστός εις τον λαό. Να μην το κάνουμε σαν τους ανθρώπους που χτίζουν το σπίτι τους στην άμμο. Αλλά ό,τι κάνουμε, αδελφοί, να το κάνουμε για να δοξάζεται ο Κύριος, για να υψώνεται το όνομα του Κυρίου, και έτσι θα πάρουμε και την αναγνώριση από τον ίδιο τον Ιησού. Τι να το κάνω? Να με βλέπουν οι άνθρωποι και να με καμαρώνουν και ο Κύριος εκείνη τη ημέρα να μου πει δεν σε γνώρισα. Δεν σε γνώρισα. Δεν σε ξέρω. Ποτέ δεν σε γνώρισε. Είπα η Αγία μου. Μη γέννη το Χριστέ. Μη γέννη το Χριστέ. Αλλά πάντοτε, αδελφοί, η ζωή μας να είναι για τη δόξα του Χριστού. Ας αφήσουμε τις δικαιολογίες. Ας αφήσουμε τις προσωπικές μας βλέψεις και τις προσωπικές μας επιθυμίες και ας πούμε, Κύριε, ή το όνομά σου ευλογημένο διαπαντός. Ό,τι κάνουμε, αδελφοί, να το κάνουμε για τον Κύριο. Για να δοξάζεται το όνομα του Κυρίου στη ζωή μας. Ο Κύριος να έχει πάντοτε τον πρώτο λόγο. Ο Κύριος να παίρνει τη δόξα, την τιμή, τη λατρεία, την προσκύνηση. Και τότε πάντοτε θα είμαστε γνωστοί στους ουρανούς. Δεν θέλουμε να είμαστε γνωστοί στη γη, αδελφοί. Θέλουμε να είμαστε γνωστοί στον ουρανό. Να κάνουμε το όνομά μας γνωστό στον ουρανό. Και τότε, αγαπητοί αδελφοί, πάντοτε θα είμαστε κάτω από τη χάρη και την εύνοια του Κυρίου μας. Αμήν. Ο Κύριος να μας ευλογεί κατά πάντα, αδελφιά μου. Δόξα εις το όνομα του Κυρίου. Να ψάλουμε έναν ύμνο, αδελφοί μου, με τη χάρη του Χριστού και να γονατίσουμε για 2-3 λεπτά.